βλέπετε σε άλλο ένα βίντεο στο κανάλι μου. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα πάντα χιονίζει ρε φίλε, είναι ένας κόσμος μονοπάγους και τέτοια πράγματα. Και από ό,τι βλέπετε έχουμε από πίσω μας το ξενοδοχιάκι μας και σε λίγο θα δείτε το τι θα γίνει. Σας κάνω pause μέχρι να μπει και ο φίλος μου It's a Gaming God. Bye bye. Και από ό,τι βλέπετε παιδιά είμαι εδώ πέρα με τον φίλο μου Παύλα It's a Gaming God. Μπράβο σου Φρυδάρα. Έχασα το κομπιούτερ μου τώρα, οπότε δεν είμαι σε κομπιούτερ και λαγκάρει πολύ, δεν είμαι σε κομπιούτερ. Και από ό,τι βλέπετε χιονίζει ξανά. Οπότε πρέπει να κάτσω και να... Αλλά τώρα μία IP κομπιούτερ έβγαλα το Windows κάπως. Όταν πήγα να το ξανακάνω install, Σας κάνω λίγο pause μέχρι να κάνω λίγο τη διαδικασία για την first person. Περιμένετε, pause. Και από ό,τι βλέπετε δεν έλειψα πολύ και την έφτιαξα την κάμερα, ok. Τώρα παιδιά ήρθε η ώρα να σας ξεναγήσω αυτό το όμορφο σπιτάκι. Εδώ είναι η φάρμα μας από κάτω, τα κανονικά τα πράγματα. Ναι. Εδώ είναι η φάρμα. Είναι ένας εδώ πέρα είναι ένας Aware George Paul την ώρα. Και εδώ πέρα είναι ένας Aware George Paul την ώρα καθαρίζει την πόλη. Αυτό κάνω κι εγώ. Έχω 500 φτιάρια επάνω μου. Αυτός ο κόσμος βεβαίως παιδιά ήταν από creative, ναι. Αλλά εντάξει, θα ήταν επικό να το είχαμε κάνει survival. Όντως. Αλλά σε βάση και ήρθε η ώρα. Και παιδιά ήρθε η ώρα να σας ξεναγήσω. Και παιδιά ήρθε η ώρα να σας ξεναγήσω στο πάνω μέρος. Είναι εδώ πέρα το bedroom. Βασικά είναι εδώ πέρα 3 δωμάτια. Είναι μία κρεβατοκάμερα. Η δεύτερη κρεβατοκάμερα είναι για κάποιους που θα μείνουν εδώ. Και η τρίτη, περιμένετε, εδώ. Θα σκοτώσω αυτόν. Πάει ο μπρόσκης. Όχι. Αχ. Ναι, έλα εδώ. Όχι. Βοήθεια. Ναι, πού πήδηξα 3 blocks, δεν ξέρω. Τελείωνε με τα gates. Ναι, μ' αρέσουν τα gates. Ναι, όχι εδώ ρε, καταραμένε. Πώς το κάνεις. Τέλος πάντων, περίμενε να καθαρίσω ρε, να καθαρίσω. Ναι, όχι, έλα. Άσε με να καθαρίσω. Άσε με να καθαρίσω, είπα. Άσε με να καθαρίσω. Έλα, τελείωνε. Άσε με να καθαρίσω. Αυτή είναι άδικο. Πάω μέσα από τα φένσεις σαν το Michael Jackson κάνοντας moonwalk. Θα του πω. Είναι αστείο. Κατά. Τελείωνε ρε. Τελείωνε ρε. Σου λέει τελείωνε. Μάχη. Τελείωνε. Ρε, άμα δεν τελειώσει. Τελείωνε. Σταμάτα. Εγώ θέλω να καθαρίσω, άσε με.
Με χτύπησες, Όπα. θα σε χτυπήσω. Οκ. Δες εδώ πέρα, τα φύλλα. Ω, μερέντα. Σαν τη γη είναι. Ρε, εδώ πέρα έχει πάει 2 μέτρα το χιόνι, ρε, τι φάση. Sorry. Πάω να πάρω κάτι, πάω να πάρω εγώ κάτι. Ωραία. Έλα ρε φίλε που μου κολλάει, άντε να το. Παιδιά, νομίζω ότι βλέπετε τι θέλω να πάρω. Οκ. Ω, συνέχισε. Σε βλέπω. Όχι, όχι, είναι creative. Είναι creative. Είναι Ξέρεις τι θα πάρω, ξέρεις τι θα πάρω. Έλα εδώ. Έλα εδώ τώρα, η μαγή του αιώνα. Η μαγή του αιώνα με τα shovels. Ισχύει ρε φίλε. Η μάχη του αιώνα με τα shovels. Βάλε με survival επειδή βαριέμαι να ανοίξω τα settings. Ναι, έβαλα. Τελικά δεν βαριέμαι. Σπάνιο. Εγώ έχω βάλει θέρτε και... τέλειο. Γιατί κολλάει, τι γίνεται, πού είμαι, γιατί είμαι εδώ. Πού είμαι. Ρε, το μόνο που βλέπω είναι μαύρο. Οκ. Το μόνο που βλέπω είναι μαύρο, ρε. Πάρ' το κολολάμα. Και τα βελάκια μου βλέπω. Πηδάω, ωραία. Πάρ' το. Τι σκατά. Αφήστε με. Ρε. Βλέπω πάλι. Βλέπω ξανά. Αφήστε με να ανέβω. Ωραία. Ωραίο τέτοιο, παιδιά. Έλα εδώ ρε φίλε, πού είσαι εσύ με το παλιό τέτοιο σου. Ρε, είμαι και third person back, ρε. Εμένα μου λατρεύει τόσο πολύ, sorry κιόλας. Όντως, το βίντεο σου θα βγει χάλια. Δες το βίντεο μου να δεις πόσο λαγκάρει ρε φίλε. Καλά. Τι είναι αυτό, Καλά, θα το κάνεις editor στο CapCut και θα stop λίγο. Τελείωνε, κάθε φορά εσύ μιλάς. Τελείωνε. Όχι, σκατά. Και παιδιά, από ό,τι βλέπετε δεν μπορώ να μπω ξανά στον κόσμο μου επειδή τέτοιο, και γεια σας. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.